Και με το σχέδιο Αθηνά καταργούμε την τουριστική τριτοβάθμια εκπαίδευση. Είναι απαράδεκτο να μιλάμε για τον τουρισμό σαν το βασικό πυλώνα ανάπτυξης της χώρας μας και ταυτόχρονα να βάζουμε την ταφόπλακα στο μοναδικό τριτοβάθμιο εκπαιδευτικό ίδρυμα στη Βόρεια Ελλάδα. Το τμήμα με μια 40χρονη παρουσία, με διεθνείς συνεργασίες, με διεθνή προγράμματα, με διασύνδεση με όλη την τουριστική βιομηχανία, όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και του εξωτερικού, αυτή τη στιγμή πηγαίνοντας στις Σέρρες καταστρέφεται, διότι όλοι μας ξέρουμε το τι θα γίνει στις Σέρρες. Ένα νούμερο θα σας πω. Στις Σέρρες φέτος περάσανε 1600 φοιτητές. Εγγράφηκαν 900. Ούτε 50%. Και από αυτούς δεν ξέρουμε πόσοι φοιτούνε. Όλοι αντιλαμβανόμαστε για ποιο λόγο δεν πρέπει η έδρα όλων των τμήματων να φύγει από τη Θεσσαλονίκη. Δεν πρέπει να επιτρέψουμε για μικροπολιτικούς και πελατειακούς σχεδιασμούς να γίνει το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης η ηφηγένεια του σχεδίου Αθηνά. Η συνέλευση φοιτητών του Τμήματος Πληροφορικής καλωσορίζει τη μαζική κινητοποίηση μαθητών και καθηγητών και ανακοινώνει τα παρακάτω. Η τριτοκομματική συγκυβέρνηση με βάση το σχέδιο του